Μας είπα να σας επισκεφθούμε. Θα πάτε, λέει, στην κυρία Φωτεινή και η κυρία Ελευθερία. Οι οποίες είναι δύο συμπεθέρες, λέει, που μένουν μαζί πάνω από 30 χρόνια. Ναι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πώς το καταφέρατε αυτό, συμπεθέρες και να μένουν και μαζί? Γιατί να μην το καταφέρουμε? Είναι λίγο δυσέβρετο, δεν το βρίσκεις εύκολα. Μην βλέπεις αυτός ο κόσμος, ο παλιός ο κόσμος κρατούσαν καλύτερα και δούλευαν μαζί και έτρωγαν μαζί και όλα μαζί τα έκαναν. Τώρα όμως δεν θέλουν. Δεν θέλουν πεθερά. Πόσο χρονών είστε, κύριε Φωτεινή? Είναι 95. Εσείς, κυρία Ελευθερία? 62. 66. 66. 86 και 86. Βγούμε λίγο ακόμα. 86 λοιπόν και 95, δύο συμπεθέρες, 30 χρόνια κάθεστε εδώ στο Βαλτερό μαζί. Χρόνια στο Βαλτερό. Ποια βρήκε πια? Τίποτα. Ποια βρήκε πια εδώ πέρα, στο Βαλτερό? Και οι δύο το Βαλτερό είστε? Αυτή είναι από τη Μυτιλίνη. Τη Μυτιλίνη είστε εσείς. Μυτιλίνη. Άρα εσείς βρήκατε την κυρία Φωτεινή εδώ. Εμένα βρήκα, ναι. Πώς την υποδεχτήκατε τότε, θυμάστε? Πήρα απόλια, ξέρω εγώ τι να πω. Πώς τη δεχτήκατε έτσι, ήτανε... Πήρα την κόρη της. Πήρα την κόρη της στο γιο μου, πέθανε ο συμπέθερος, ύστερα αναγκάστηκε ο γιος μου, λέει, αφού είναι ξένη από τη Μυτιλίνη, πού να πάει αυτή η γυναίκα, θα την πάρουμε μαμά, εμείς αφού είμαστε στα Σέρας, λέει, τα παιδιά σου, να πάρουμε τη συμπεθέρα να ζήσουμε μαζί. Εντάξει, είπα, παιδί μου, όπως θέλετε. Και έγινε αυτό. Και 30 χρόνια μαζί κοιμάμαστε, μαζί τρώμε, μαζί ψωνίζαμε, όλα τα πάντα. Όλα μαζί. Πώς σας δεχτήκανε εσάς, κυρία Ελευθερία, εδώ πέρα? Ήταν ευγενικοί, σας δεχτήκανε κατευθείαν, σας αγκαλιάσανε? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Και μαζί που βρεθήκαμε καλά περνάμε. Δεν έχουμε καμιά παραξήγηση. Ούτε τα παιδιά μας καλά, όλα πηγαίνουν, καλά. Έρχονται. Ναι. Και ο γιος της Τα είναι στα παιδιά Σέρας. μας έρχονται, μας κοιτάζουν. Δεν Μας φέρουν αφήνουν. τα φρούτα μας, τα φαγητά μας, μας φέρουν τα ρούχα μας τα πλένουν. Να, η νύφη μου ήταν εδώ. Να μας ξεσκονίσει. Καθόμασταν εδώ. Τώρα το καλοκαίρι. Τώρα μας σήκωσε εκεί. Τα ετοίμασε, τα έκανε όλα. Και μπήκαμε εκεί στα διβάνια, στα κρεβάτια μας. Είμαστε τόσο Εσείς πολύ. από τη Μυτιλίνη, όταν ήρθατε εδώ, πώς σας φάνηκε ο τόπος εδώ, το Βαλτερό? Καλά ήταν. Καλά, πολύ καλά. Μας πει, κυρία Ελευθερία. Για δες, κάτω τα νησιά είναι μικρά χωριά και πιο φτωχά. Φτωχά ήταν τα νησιά. Ενώ εδώ το τόπος είναι αλλιώς. Έχει παραγωγή. Εκεί δεν έχει, μόνο ένα Ελλάδα. Ένα Ελλάδα, που ηλές. Από Ηλίας. Το μυστικό ποιο είναι τώρα για να τα βρίσκουν οι συμπεθέρες? Γιατί σας λέω, είναι λίγο παράξενο αυτό. Στις πόλεις ειδικά λένε δεν μπορούμε τις συμπεθέρες. Ναι, καλά λες, καλά λες. Είπαμε ότι δεν έχουμε παραξηγηθεί ακόμα. Πώς το καταφέρατε όμως? Το καταφέραμε. Από βραδείς όλα τα συνοέμαστε, μαζί θα πάμε να ψωνίσουμε, ό,τι θα πάρω εγώ θα πάρω και αυτή, μαζί, τα πάντα μαζί, μισά και μισά, θα πληρωθούμε, δεν χωρίζουμε τίποτα. Ναι. Τα παιδιά μας προσέχουν, έρχονται τακτικά. Τώρα ήρθαν σήμερα, το παιδί τους είναι στη Χρυσούπολη, τον έκαναν μετάθεση το γιου μου, ο γιος είναι στο στρατό. Και θα πάνε εκεί. Τώρα μας λέει η νύφη μας, θα έρθουμε ή την Τετάρτη ή την Πέμπτη πάλι ξανά να σας δούμε. Να μην ανησυχάτε. Μας έφερε το φαγητό μας, μας έφερε τα γιαούρτια μας, μας έφερε τα πάντα. Και τα εγγόνια σας όταν έρχονται εδώ πέρα γεμίζει εδώ. Έρχονται και τα εγγόνια έρχονται όλα. Εδώ ήταν, αλλά τώρα είναι στη Χρυσούπολη του γιου μου, του εγγονιού μου. Έχω 18 εγγόνια. Έχω 20 δυσύγγωνα. Να σας ζήσουν όλα. Έτσι τα έχω. Τα κοίταξα, ο γιος μου ήταν στη Γερμανία, με τα έφεραν εδώ, τα κοίταξα, τα μεγάλωσα. Τώρα είναι μια χαρά, με μπαμπάδες, πολύ καλά. Τα άλλο, ορίστε. Πόσο άλλαξε ο τόπος εδώ, το Βαλτερό, κυρία Φωτεινή, όλα αυτά τα χρόνια, πώς το θυμάστε εσείς τώρα? Εγώ δυσκολεύτηκα πάρα πολύ εδώ. Πήγαινα στα χωράφια, είχα πεθερικά, είχα παιδιά, τόσα παιδιά να τα ετοιμάσω, να τα κάνω, να πάνε στο σχολείο. Δυσκολεύτηκα στη ζωή μου. Δυσκολεύτηκα. Το χωριό σαν χωριό πόσο έχει αλλάξει όλα αυτά τα χρόνια τώρα? Πάρα πολύ άλλαξε τώρα. Πάρα πολύ άλλαξε. Πάρα πολύ. Ο κόσμος πρώτα ήταν πιο αγαπημένος νομίζω. Πρώτα. Δεύτερο, και οι συγγενείς πήγαιναν, έρχονταν τα βράδια, μαζεύομασταν, κάναμε νυχτέρ, είχαμε αγάπη, είχαμε χορή, είχαμε τραγούδια. Οι παλιοί, ο μπαμπάς μου, η μαμά μου. Να κάνουμε πίτες, να κάνουμε πράγματα, να φάμε μαζί, να χορέψουν εμείς που ήμασταν μικρές. Ο μπαμπάς μου με έφερε 9 μηνών από τη Θράπη ακόμα. Εμένα, 9 μηνών ήμουν. Εδώ πάτησα, εδώ με πάτησαν.
από τη Θράκη. Είμαι Θρακιώτισσα. Πέρασαμε πολύ καλά. Άλλα χρόνια ήταν, πιο αγάπη ήταν ο κόσμος. Αυτό ένιωσα δηλαδή. Έτσι όπως τα λέει η κυρία Φωτεινή. Άλλα χρόνια. Άλλα χρόνια είναι. Τώρα παιδί μου είναι, δεν ξέρω, ο κόσμος με φαίνεται ότι δεν είναι αγαπητός τώρα τόσο. Δεν ξέρω. Τι να πω. Με τα λίγα τότε ήταν καλύτερα. Δεν είχατε Ας όλα αυτά ήμασταν πιο πολλά. φτωχοί. Ας δούλευαμε στα χωράφια. Είχαμε πιο αγάπη. Πιο αγάπη είχαμε. Μαζεύομασταν τα βράδια. Τώρα πού να μαζευτούν να πάμε. Δεν μαζεύονται ο κόσμος. Η νεολαία Κλείνονται έχει στις αλλάξει. τηλεοράσεις τώρα. Αυτά είναι. Η νεολαία είναι διαφορετικά. Το γάμο των παιδιών σας το θυμάστε? Πώς δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Πώς δεν το θυμάμαι. Παραδοσιακά έγινε όπως γίνεται εδώ στο χωριό. Χουριάτικα. Εγώ χουριάτικα, έχω ωραία. Ωραία, πολύ ωραία. 2 εγγόνια, 4 εγγόνια και 4 δυσύγγωνα. Να σας ζήσουν. Ναι, είναι το Ευχαριστώ. Το εγγονιού μου έχει 2 εγγόνια, αυτός που είναι στρατηγός, και έχει και από το γιο της 2 παλικάρια. 4 έχει, παιδί μου. 4 Ένας είναι εγγόνια. δύο πόνος. Τώρα έχουν και παιδιά αυτοί, 4 δυσύγγωνα, 4 εγγόνια. Έχει αυτή. Εγώ έχω, άστα, μέτρητα. Γερά να είναι όλα.